Γεια σας. Εδώ μένει μια κοπέλα Σμαράγδα. Συγγνώμη. Λαζαρίδου. Ναι, εδώ. Εσύ είσαι Τζορτζίνα, Ναι, εγώ είμαι. Βασίλης Παπαδόπουλος, χάρηκα. Κάθεσαι όπου να είναι, θα έρθει Σμαράγδα. Ευχαριστώ. Εσένα κάπου σε ξέρω ή μου φαίνεται? Α, καλά το κατάλαβα εγώ. Είπα εγώ αυτόν κάπου τον ξέρω. Τα είχα κι εγώ παλιά με έναν ηθοποιό όταν δούλευα επαρχία. Πω ρε παιδάκι μου, τι περοκάματα είναι αυτά που παίρνετε? Της πείνας. Εγώ τον ταΐζα. Στη Λάρισα. Φάληρο Ρίο. Τα τρία συγχρόνως. Φάληρο και Ρίο είναι μαγαζιά της Λάρισας. Πεθέ! Δεν έχω τραγουδήσει εγώ διπεθέ. Πότε άνοιξε, δεν κατάλαβα. Καινούριο είναι. Λακίες. Η βοηθός αργεί. Καλά ρε παιδάκι μου, δεν βιαζόμαστε. Ευκαιρία να τα πούμε λιγάκι οι δυο μας. Ναι, να τα πούμε. Τι ζώδιο είσαι? Εγώ είμαι Σκορπίνα. Τραγουδιστής. Βέβαια, να γίνεις τραγουδιστής, γιατί όχι? Μα εμένα δεν με ενδιαφέρει, άλλωστε δεν τραγουδάω. Έλα καλέ που δεν τραγουδάς. Τραγουδάς. Ενώ δεν τραγουδάω καλά. Άντε ας τις βλακίες. Για τραγούδα. Πώς έτσι, στην ψύχρα? Ναι, στην ψύχρα. Τραγούδα. Και τι να πω? Πες τα κάλαντα. Α, πάρα πολύ ωραία. Παιδάκι μου, πού να τραγουδάς ακόμα καλύτερα και από μένα που είμαι επαγγελματίας. Μωρέ καλά το κατάλαβα εγώ. Μόλις σε είδα είπα, αυτός μου κάνει, είναι το έτερον μου. Πώς το λένε, το έτερον μου. Τέλος πάντων, κατάλαβες εσύ. Τη στιγμή το πήρα είδηση. Ψηλός είσαι. Θα κάνεις τράκες παιδάκι μου πάνω στην πίστα. 10 λευλακίες, ηθοποιός τώρα και αηδίες. Ποιος σε ξέρει, 5 γριές και 10 κουτσούβελα. Έλα παιδάκι μου μαζί μου στη νύχτα να σε κάνω εγώ άνθρωπο. Αποκλείεται. Βασίλη, τώρα θα σου μιλήσω αλλιώς. Βασίλη, είσαι φτιαγμένος για μένα, το καταλαβαίνεις? Βέβαια τώρα μου το θέτεις κάπως διαφορετικά. Λοιπόν, τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Σήμερα το βράδυ σε περιμένω από το μαγαζί. Εντάξει? Ξέρω εγώ τι να πω. Να πεις εντάξει. Εντάξει. Έτσι, μπράβο. Εσύ ασφαλώς θα είσαι η Τζορτζίνα. Γεια σου, και εσύ είσαι η Σμαράγδα? Αντωνία, τι έγινε, τι είναι αυτά που λες? Σμαράγδας που είναι βοηθός της Νατάσας. Όχι. Βλέπω η Σαριτζόγλου επιχείρηση το έχει κάνει. Πολύ ωραία, βοηθή, παραβοηθή, όλα καλά. Εμένα τώρα ποιος θα με αναλάβει, εσύ ή η Σμαράγδα? Σμαράγδα, ακούω. Τι γίνεται εδώ πίσω από την πλάτη μου? Την έχεις δει καλά την Τζορτζίνα? Χαρακτηριστικά της, το φιζίκ της, τον τρόπο που κινείται. Συγγνώμη, εγώ να πηγαίνω καλύτερα. Όχι, κάθισε. Λοιπόν, πήγαινε μέσα και άφησε μας να δουλέψουμε. Γιατί ενοχλώ? Ναι, ενοχλείς. Μη μου υψώνεις εμένα τη φωνή σου, δεν θα σε φοβηθώ. Τζορτζίνα, συγγνώμη, σε ενοχλώ? Ρε κορίτσια, τι να πω κι εγώ, αλλά ας τελειώνουμε κάποια στιγμή. Λοιπόν, εγώ ανακεφαλαιώνω τώρα. Σήκω, Τζορτζίνα, εδώ. Λοιπόν, η ενδυματολογική μου πρόταση, παιδί μου, είναι έμπριμέκεντη το φόρεμα, πάρα πολύ μίνι και το μαλλί βαμμένο μέσα σε τόνους του κόκκινου. Μπορείς να καθίσεις. Εν αντιθέσει με τη δική μου, που είναι η εξής. Σήκω, Τζορτζίνα. Μαύρο μακρύ φόρεμα μέχρι εδώ και το μαλλί ωραιότατα, σηκωμένο ψηλά σε ένα ωραίο αριστοκρατικό σινιόν, αμέσως θα διαφοροποιηθεί από όλες τις άλλες. Καταλαβαίνεις, παιδί μου, άφησε να γιατί... Σταματήστε πια! Ρε κορίτσια, συγγνώμη, ζαλίστηκα. Τελειώσατε επιτέλους. Διάλεξε εσύ. Το κορίτσια καλύτερα εγώ να την κάνω. Τζορτζίνα, θα σκεφτώ πάρα πολύ καλά και θα αποφασίσω. Γεια σας. Α, ξέχασα. Ελάτε κανένα βράδυ από το μαγαζί, σας περιμένω.